στο ευαίσθητο σημείο, αυτό είναι μείο. Ωραία Σκόπουλος, αλλά εδώ έχει ένα πάρα πολύ ωραίο πισπυρίδι, φουντοτίδι και αυτίδι ωραίος είναι. Και παίζανε και κοριτσάκι. Κλείσε το γαμίδι να σε... Καλά. Κοιτάτε πόσο χνούδι μάζεψα από το σπίτι. Και ακόμα δεν έχω κάνει πίσω από τα τραπέζια. Άντε να περάσει και το Πάσχα, η καραντίνα, η άνοιξη, το καλοκαίρι, οι μήνες, τα χρόνια. Να πεθάμε, να πάμε στο διάολο, να ησυχάσουμε. Έχασα το Γιάννη! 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 Έλα προβατάκι μου, έλα.